Ένα από τα πράγματα που υποσχέθηκα στον εαυτό μου όταν έκανα παιδιά είναι ότι δεν θα έκανα ποτέ τα ίδια λάθη που έκαναν οι γονείς μου. Πάλι θα βγεις? Σπίτι δεν έχεις? Ρε μάνα, γιατί πρέπει να είσαι τόσο καταπιεστική? Άμα γίνεις μάνα θα καταλάβεις. Άμα γίνω μάνα δεν θα βασανίζω τα παιδιά μου. Θα τα αφήνω να βγαίνουν όποτε θέλουν. Φεύγω. Πάλι θα βγεις? Θα πάω με τα κορίτσια μέχρι το εμπορικό. Αμάν πια με αυτό το εμπορικό σπίτι δεν έχεις? Έχω. Αλλά είστε κι εσείς μέσα. Πάρε τουλάχιστον μια ζακέτα. Συμβαίνει συνέχεια τις τελευταίες μέρες. Φάε παιδί μου κάτι, πετσι και κόκαλο έχεις μείνει. Ρε γαμώτο, μην πετάτε τα πράγματά σας στο σαλόνι. Δηλαδή να έρθει ένας άνθρωπος να το βρει έτσι. Ναι. Πού είσαι παιδί μου? Στην πλατεία είμαι ρε μάνα. Όλοι στην πλατεία είναι ρε μάνα. Εσύ μόνη που παίρνεις τηλέφωνο. Δεν με νοιάζει τι κάνουν οι άλλοι. Ξέρεις τι ώρα είναι. Μάνα, είναι μόνο 2. Και τότε με κτύπησε. Σαν αποκάλυψη, σαν ανάνταφλος. Έχω αρχίσει να γίνομαι η μάνα μου. Σίδερο φάει και σκούπα, δεν σου πέτυχε η σούπα. Το απόγευμα μπουγάδα, το παιδί πορτοκαλάδα. Μάνα πέραξε λοιπόν στα ύψη, για το σπίτι κάτι αν λείψει. Μη σκοτίζεις τα παιδιά, θα το φέρει η μαμά. Καινούρια μάχη κάθε μέρα και ξαφνικά απ' τον αέρα. Πάντα με όποιο τρόπο και παντού. Σαν μάνα φτάνεις εξ ουρανού. Ένας από τους λόγους που συχαίνομαι τη Σούζαν Στόρμ είναι ότι από το 1961 μέχρι σήμερα δεν έχει γεράσει ούτε μέρα. Έλα μαμά. Ναι, το είδα ότι έπιασε ψυχρούλα, θα ντυθώ καλά. Ναι, μαμά μου, να σε αφήσω γιατί πρέπει να ετοιμαστώ για τη δουλειά. Μακαρόνια με κιμά. Όχι, χθες σου έκανα γεμιστά. Μην ανησυχείς μαμά μου, μια χαρά τρώνε τα παιδιά. Έλα, σ' αφήνω τώρα, ναι. Επίσης, σε όσα κόμιξ κι αν έχω διαβάσει, ποτέ δεν την πήρε τηλέφωνο η μάνα της. Το οποίο απλά δεν συμβαίνει. Κατερίνα! Κλείσε την πόρτα. Έγινε κάτι? Ο Παπαγεωργίου έφερε καινούριο συνάδελφο. Τι, εδώ στο τμήμα μας? Ναι, και χωρίς να κοιτάξουμε μαζί τα βιογραφικά. Δηλαδή? Τον τελευταίο καιρό δεν είναι ευχαριστημένος από τη δουλειά μας. Γιατί? Αφού πάμε πολύ καλά. Πάμε πολύ καλά, αλλά αυτός πιστεύει ότι μπορούμε να πάμε ακόμα καλύτερα. Τι λέει ρε Χρήστο, εγώ δεν παίρνω ανάσα. Δεν ξέρω τι άλλο να κάνω. Πιο γρήγορα δεν έχω δουλέψει ποτέ. Δεν έλεγα ψέματα. Πιο γρήγορα δεν γίνεται να δουλέψεις. Τις 2 πρώτες ώρες τελειώνω ό,τι μου είχε αναθέσει και τις υπόλοιπες 6 ασχολούμαι με όποια οικογενειακή κρίση αντιμετωπίζουμε τη συγκεκριμένη μέρα. Το ξέρω, δεν μπορώ να σε πιέσω περισσότερο. Μακάρι να σκέφτονταν έτσι και τα παιδιά μου. Αλλά αυτό με τον καινούριο είναι πολύ ύποπτο. Ίσως τον έχει φέρει για να ελέγξει τη δουλειά μας. Εμένας με ελέγξει όσο θέλει, δεν θα βρει τίποτα. Από δουλειά, από εργασίες του Παρασκευά και τηλέφωνα ξεχέσματος με την Αλεξία, θα έχει να αναφέρει πολλά. Κατερίνα! Ναι. Χάθηκες λίγο. Πετάχτηκα μέχρι τον ΟΑΕΔ. Ναι, Χριστό μου, συγγνώμη. Λοιπόν, ας με ελέγξει εμένα, ας κάνει ό,τι θέλει. Δεν έχω να ανησυχώ για τίποτα. Όταν απολυθώ από εδώ, με περιμένει μια λαμπρή καριέρα στο θέατρο. Ωραία. Λίγο προσοχή τις πρώτες μέρες. Πότε πιάνει δουλειά αυτός? Δευτέρα. Εσύ, ετοίμασέ μου τα email για τους Κινέζους. Έγινε. By the way, έχεις χαιρετίσματα. Από ποιον? Από τους Κινέζους. Τι τους έκανες? Δεν θες να ξέρεις. Έχω τον τρόπο μου κι εγώ. Μουτάτης, μουτάντης. Η νέα θρησκεία άρχισε να διδάσκεται το 613. Από ποιον? Ξέρει κανείς? Να Δημήτρη. Τον Μωάμεθ. Μπράβο Δημήτρη. Ουρανό. Τι έχω πει για τα κινητά στην τάξη?
Τα βάζαμε στο θόρυβο, κύριε. Α, άρα παρακολουθούσες. Βέβαια, κύριε. Τι λέτε τώρα? Ωραία. Τι ξέρεις να μας πεις για την πρώτη εμφάνιση του Ισλάμ στους πρωτοβυζαντινούς χρόνους? Εμφανίστηκε πολύ καλοντημένο. Όλοι οι Βυζαντινοί χρόνοι εντυπωσιάστηκαν. Τι λες? Δεν ξέρω. Πήγε μαζί με τον Μωάμεθ, ο οποίος, όπως όλοι ξέρουμε, βρήκε το Ισλάμ πάνω σε ένα βουνό. Όμως το σημαντικό είναι να πούμε ότι πήγε ο Μωάμεθ στο βουνό. Το βουνό δεν μετακινήθηκε και... Κύριε, αυτό το κομμάτι δεν το θυμάμαι καλά. Ένωσε όλα τα άλλα, έχεις διαπρέψει. Πάντως, κάπου κάει και μία βάτος. Όχι από αυτές. Και να υποθέσω ότι από αυτή την καιόμενη βάτο εισέπνε η πυθία και έβγαζε τους χρησμούς. Για να το λέτε εσείς, κύριε, κάτι θα ξέρετε. Συγκεντρώσου ουρανού. Και εσύ, Πρασιώτη. Όλη μέρα με τα κινητά σας. Τάμπλετ είναι. Έχετε κάνει την ιστορία αχταρμά. Αλέα. Γιάκτα. Εστ. Τι λέει? Αύριο θα σας εξετάσω στα 3 πρώτα κεφάλαια. Αλίμονό σας αν μου πείτε τις ίδιες σας συναρτησίες. Αποστεριόρι. Θα μετρήσω το βαθμό το προφορικό περισσότερο από το διαγώνισμα του τριμήνου. Βάσο, παιδί μου, πες μου σε παρακαλώ τα γνωστά φύλλα στους πρωτοβυζαντινούς χρόνους. Μάλιστα, κύριε. Τον είδες στον Πορτογάλο, Πάλι 4 έριξε. Ναι, ρε, ο Κριστιαν είναι πολύ φορμαρισμένος. Στα λέω εγώ, θα μ' ακούς. Πάλι κόμιξε βάζε, αδερφούλα. Δεν το βλέπεις, ρε το παιδί. Έχει πρόβλημα στο κεφάλι, τι του μιλάς. Εδώ η ίδια αδερφή τον έχει κάνει μπλοκ. Φαντάσου πως ανώμαλος είναι. Μα να τρώμε την ώρα του καινούργια διάβασμα, ούτε ο Θεός δεν το θέλει. Μπορεί να το θέλει το Ισλάμ. Μικρός βρωμιάρης. Τι θέλει ο Οδυσσίωνος? Τι έγινε? Έμαθες τίποτα για τον πάνω? Γιατί με έκανες blog? Γιατί γράφει συνέχεια βλακίες στον τοίχο μου. Ό,τι βλακία και να πω στο σπίτι, πας και την ποστάρεις στο Facebook. Ναι, και δεν χρειάζεται, γιατί λέει αρκετές και στο σχολείο. Και όχι μόνο με έκανες blog, το πες και παντού και με δουλεύουν όλοι ότι ακόμα και η ίδια μου η αδελφή δεν θέλει να με ξέρει. Να φέρεσαι πιο φυσιολογικά να θέλω. Πάρε πίσω το blog. Όχι. Αλεξία, πάρε πίσω το blog, γιατί θα σ' αναγκάσω να το κάνεις και δεν θα σ' αρέσει. Δεν μπορείς. Έχω αλλάξει τους κωδικούς και κάνω log out κάθε φορά που βγαίνω. Δεν μπορώ. Όχι. Καλά. Βάζεις στοίχημα ότι μέχρι αύριο το βράδυ θα με έχεις κάνει unblock? Ούτε μία στο εκατομμύριο. Ξέρω κάτι για τον πάνω. Αυτός ο εκβιασμός δεν πιάνει πια. Θα μάθω από αλλού. Δεν θα με κρατάς όμοιρο για τον πάνω. Αλλά μέχρι αύριο το βράδυ. Ολίβια, εμείς θα τα πούμε το Σάββατο. Μερικές φορές ο αδερφός σου με τρομάζει. Πού να ζούσες μαζί του? Θέλω να μου πεις την αλήθεια. Έχω αρχίσει να γίνω η μάνα μας. Έλα, μην είσαι ανόητη, βαριέμαι. Μη. Λέω συνέχεια τις ίδιες ατάκες. Πιάνω συνέχεια τον εαυτό μου να λέει ατάκες της μαμάς. Κατερίνα, δεν έχεις καμία σχέση με τη μάνα μας. Φαντάσου, είμαι τουλάχιστον μια ώρα εδώ και δεν έχεις κάνει ούτε ένα σχόλιο για τα ρούχα μου. Πλάκα, αυτό το τζιν παρά είναι σκισμένο. Μισό λεπτό, αγάπη μου, να σε δω στο φως. Μισό λεπτό. Έχεις δίκιο, ίδια είσαι. Την Παρασκευή είναι τα γενέθλιά της. Έχεις σκεφτεί ότι θα τις πάρουμε? Εγώ κουράστηκα. Λέω φέτος να μην τις πάρουμε τίποτα. Δεν γίνεται, ειδικά φέτος. Είναι πολύ σημαντικό. Κλείνει τα 60. Πρέπει να τις πάρουμε κάτι πάρα πολύ καλό. Αφού ό,τι και να τις πάρουμε, ποτέ δεν της αρέσει. Πάντα κάτι θα βρει να πει. Κορίτσια, δεν έπρεπε. Ζακέτα. Μαμά, ζακέτα δεν είχες πει ότι ήθελες? Ναι, τέλεια είναι, τέλεια. Να βλέπουμε πόσο χάρηκες. Τέλεια είναι τώρα, γιατί το κάνετε θέμα, αφού ό,τι μου παίρνετε μου αρέσει, γιατί είναι από τα κοριτσάκια μου. Βέβαια, είχα πει ότι μελιτζανή χρειάζομαι, αλλά και αυτή καλή είναι. Να, θα αγοράσω παπούτσια να πηγαίνω και θα είναι μια χαρά. Μαμά μου, αν θες μπορείς και να την αλλάξεις. Καλή ντροπή, τι είμαι εγώ, καμιά παράξενη? Καλέ, τι πήγατε και κάνατε πάλι, τι ξοδεύεστε? Λες και δεν ξέρω ότι μ' αγαπάτε. Ναι, αυτό έλεγα κι εγώ. Μανούλα, νομίζω αυτή τη φορά το πετύχαμε, Μπισκός, τέλεια είναι. Τι τώρα, μαμά? Τέλεια είναι, είπα τίποτα? Τι είμαι εγώ, καμιά τρελέγκο σαν τη Γεωργία που πήγαν οι κόρες της και της πήραν σούπερ σουκιέν? Τι είναι το σούπερ σουκιέν? Έλα μωρέ, αυτό το σουκιέν που κάνει το στήθος να... Πετάει. Όχι, Μανούλα, ήθελε σούπερ σουκιέν, γιατί δεν το πες? Εγώ να θέλω σούπερ σουκιέν? Δεν είμαστε καλά. Αφού είπαμε όχι δώρα, έχουμε κρίση. Δεν πειράζει, κάτι μικρό είναι. Ναι, πράγματι μικρό είναι. Κοίτα, σούπερ
Σερτιέν. Καλά. Ποιος κάνει εσώρουπα στη μάνα του δώρο? Η κόρη της Γεωργίας. Τάμπλετ της πήρανε, την αγαπάνε τη μάνα τους αυτές, είναι large. Large είναι σίγουρα. Της μικρής της απαγόρεψε να πηγαίνει στο εμπορικό γιατί σταματούσαν οι κυλιόμενες. Μαλούλα, να τα αλλάξουμε. Τι θες να σου πάρουμε? Εγώ να σας πω τι δώρο θα μου κάνετε. Εμένα μου έλεγε κανείς τι δώρο να σας πάρω. Αχ, μακάρι να σου έλεγε, Μανούλα μου, γιατί μας έπαιρνε στα πιο ηλίθια δώρα που... Μανούλα, θες τάμπλετ? Δεν είμαστε για έξοδα τώρα. Μου αρκεί η αγάπη σας. Γι' αυτό σου λέω, να τις πάρουμε ό,τι να είναι. Δεν αποκλείεται αυτό. Κλείνει τα 60. Πρέπει να τις πάρουμε κάτι καλό. Μαμά, μου είχε καταστρέψει όλο το δωμάτιο. Αυτή ήταν η κονσόλα μου για τα παιχνίδια. Ρε Λάμπη, τι έκανες? Κατά λάθος έσπασε. Τι κατά λάθος, αφού την πέταξε στον τοίχο. Θα σου έλεγα τώρα θα στο πληρώσω, αλλά δεν παίζει. Δεν πειράζει, θεία, έτσι κι αλλιώς ήταν η παλιά. Εσύ όμως δεν πρέπει να σπάς πράγματα. Ήθελα να δω πόσο αντέχει. Αυτό ακριβώς κάνει και με τις μαθήτριές σου το προνήπιο. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό το παιδί. Έχει αλλάξει 3 παιδικούς σταθμούς. Αχ, βρε Παρασκευά, βάλ του να παίξει κανένα παιχνίδι κι άστον, θα ηρεμήσει. Βλέπει ο παπάς ειδήσεις μέσα. Ναι. Θέλεις να παίξουμε ένα παιχνιδάκι? Ναι. Τέλεια. Θα παίξουμε κρυφτό. Θα πας εσύ να κρυφτείς και θα έρθω εγώ να σε ψάξω. Μα ποτέ δεν έχεις να με ψάξεις. Όχι, έρχομαι. Απλά κρύβεσαι πάρα πολύ καλά και μου παίρνει χρόνο να σε βρω. Άντε. Ρέμι. Άστον καλά, δεν παθαίνει τίποτα, σκληραγωγείται. Όλα αυτά τα λεφτά που θα φάει στην ψυχανάλυση τον μεγαλώσει, δεν τα σκέφτεσαι? Ας αρχίσει να πληρώνει μόνος του και ας τα φάει όπου θέλει. Εντάξει τώρα. Μάζεψε και κανένα ποτήρι, παιδί μου. Αυτό ποιος θα το πλύνει, Δούλα? Να το έκανα πάλι. Δεν θα το πιστέψεις. Μου το έβγαλε στο χρονολόγιο. Μπράβο! Ναι. Ρε, είναι και Εύα με την Αγγελική στη φωτογραφία. Λες να το έκανε για αυτές. Μην είσαι χαζή, για σένα το έκανε. Να σου πω, τι εννοεί εκεί που λέει ότι οι Πέρσες ήταν πυρολάτρες? Ειλικρινά δεν με νοιάζει καθόλου ότι ήταν οι Πέρσες. Εκείνοι αναρωτήθηκαν ποτέ για μένα. Όχι. Πήραν ένα τηλέφωνο να δουν τι κάνω. Μπαμπά. Ναι, παιδί μου. Να σου πω, όταν λέμε ότι κάποιος είναι πυρολάτρης, τι εννοούμε? Είναι όπως λέμε ποδολάγνος? Πύρο λέει, είναι με φωτιά. Μάλλον αγαπούσαν τη φωτιά. Α, τους άρεσε να ανάβουν τον τζάκι. Έλα, το έβαλα στο Google. Είναι όπως λέμε πυρομανείς. Τους άρεσαν και είναι πράγματα. Προς το παρόν και είναι το μυαλό μας. Δηλαδή, πώς θα τα μάθει κανείς όλα αυτά? Με τον Πάνο τι θα κάνεις? Έλαντε, δεν ξέρω, εσύ τι λες? Να το κάνεις κι εσύ like. Μωρέ, ξέρω εγώ. Σκέφτομαι πως φανώ λίγο εύκολη άμα του κάνω like. Έχω αρχίσει και τις μοιάζω κιόλας. Μη γερνάω. Όχι, παιδί μου, είσαι αρκετά νέα για να μου κρατήσεις το παιδί την Πέμπτη. Αγαπώ Μάθιου Μακόναχη. Τι κοιλιακή είναι αυτή, αγόρι μου. Φτούσου. Τι είναι την Πέμπτη? Τίποτα, μωρέ, θα βγω με το Βαγγέλη που έχει το συνεργείο αυτοκινήτων. Ρέμι, με έχεις τρελάνει πια. Δεν μπορείς να τον παρκάρεις συνέχεια εδώ. Καλά, δεν τρέπεσαι. Θα εγκαταλείψει τη χωρισμένη αδερφή σου στη δύσκολη της ώρα. Η δύσκολη σου ώρα είναι που έχεις να βγεις με το Βαγγέλη. Έλεος ρε Κατερίνα, μεγαλώνω ένα παιδί χωρίς πατέρα. Όχι, Έμι μου. Εγώ, η μαμά και ο παιδικός το μεγαλώνουνε. Εσύ κάνεις guest εμφανίσεις τον ελεύθερο χρόνο που έχεις από τους γκόμενους. Δεν το κάνω για μένα ηλίθεια. Ψάχνω πατέρα για το παιδί μου. Και τα μάγουλα ίδια είναι, να. Κοίταζε κομματικά, κοίτα πως αρχίζουν και βγαίνουν τα μάγουλά της σιγά-σιγά έτσι. Άμα δεις και ομό και τους κύκλους, είναι δουλειά των εξωγήινων. Μην με κοροϊδεύεις. Πού παραλογίζεσαι, ρε Κατερίνα, δεν μοιάζει στη μάνα μας, πώς να το πούμε. Καταρχάς, είσαι κόκαλο. Ναι, αλλά αν ήμουν λίγο πιο ψωμωμένη, ίδια θα ήμουνα. Καλά, μωρέ, κι αν ήσουν ίδια, τι πειράζει. Άσχημη είναι η μάνα μας. Εντάξει, δεν τη στέλνεις και στα καλυστία. Ότι στέλνεις. Απλώς γυρίζουν πίσω. Σκέψη και θα τα πάρουμε για τα γενέθλιά της. Μαμά, δίπλα στο εικονοστάσι. Γιατί έχεις μόνο φωτογραφία του Λευτέρη, γιατί δεν έχεις δικές μας? Γιατί δεν χωρούσανε. Ναι, πείτε μου τώρα ότι αγαπάω περισσότερο τον αδερφό σας. Κοίτα ο Λευτέρης, μεγαλύτερη εικόνα και από τον Χριστό. Πρώτο όνομα στη Μαρκίζα. Πάμε, μια κορνίζα. Κορνίζα? Και τι φωτογραφία θα της βάλουμε? Να βάλουμε μια δική σου. Ούτε που θα καταλάβει τη διαφορά. Τέλειο. Δεν το πιστεύω. Μου ξανά έκανε. Τώρα like poke. Τώρα poke. Για εξέλιξη. Δηλαδή το αν θα πέσει η κυβέρνηση δεν σε αφορά. Το αν θα μας βάλουν καινούριους φόρους στο αυτοκίνητο, ούτε αυτό σε νοιάζει. Μπαμπά, με ενδιαφέρουν μόνο αυτά που έγιναν ανάμεσα στο 515 και στο 1815. Η πρόταση μορφή στην κυβέρνηση δεν σε αφορά. Έγινε πριν από το 1815? Όχι, εχθές έγινε. Τότε ναι, μου είναι εντελώς αδιάφορη. Παιδί μου, μιλάει ο πρωθυπουργός της χώρας. Ωραία, άμα πιτασός της ιστορίας, σκούνταμε. Να γιατί πάμε κατά διαόλου. Επειδή η γενιά σου δεν βλέπει ειδήσεις. Όχι, μπαμπά μου, πάμε κατά διαόλου επειδή η δική σου γενιά έχει φάει όλα τα λεφτά. Όπα. Είδες, κάτι ξέρω κι εγώ από νεοελληνική ιστορία.
Ορίστε, βρήκα δώρο για τη μαμά. Ψηφιακή κορνίζα, best deal στα 20 ευρώ. Την κλείνω. Η μαμά δεν έχει ψηφιακές φωτογραφίες. Έχει σκάνερ στο γραφείο σου. Και εσύ έχεις σκάνερ στο σχολείο. Hello. Δουλεύω στο δημόσιο. Μπορούν να σε απολύσουν για τέτοια πράγματα. Hello. Και στον ιδιωτικό τομέα μπορούν να σε απολύσουν για τέτοια πράγματα. Ναι, αλλά εσένα δεν κυνηγάνε τη θέση σου 24 αδιόριστοι καθηγητές που έχουν σκοράρει ακριβώς τα ίδια μόρια. Έχεις δίκιο. Στον ιδιωτικό τομέα όλοι έχουν βρει δουλειά. Κανείς δεν θέλει τη θέση μου. Πρέπει να το πω, θες να το πω, θα το πω. Είσαι πιο έξυπνη από μένα. Πάντα ήσουν. Μην το κάνεις αυτό. Εμένα θα με πιάσουν ενώ εσένα όχι, αυτή είναι η διαφορά. Αυτό που μου κάνεις κομπλιμέντα για να μου πασάρεις τις δουλειές σου είναι πάρα πολύ πρόστιχο. Και που να δεις τα ισόρουχα που πήρα για το Βαγγέλη. Κατά τα άλλα, το παιδί σου τρώει όλα τα λεφτά. Ντροπή σου, Κατερίνα. Υπάρχει μόνο ένας λόγος που αγοράζω τα ισόρουχα. Μην το πεις. Ψάχνω πατέρα για το παιδί μου. Μου κάνει συνέχεια poke back. Εσύ δεν είχες διάβασμα? Μπαμπά, διαβάζω. Ταυτόχρονα. Δες εσύ εκεί πέρα τις ειδήσεις σου. Με έχει τρελάνει στα poke. Πάλι εδώ είσαι εσύ? Κι εγώ σε αγαπάω, Γρηγόρη μου. Μην την αφήσεις να σου φορτώσει τις δουλειές της. Σωστά. Για να είναι ελεύθερη να κάνει τις δικές σου. Αυτό που πλακώνεστε για τα δουλειά σας, που αρέσει, αλήθεια. Έχεις κάνει στο γραφείο? Ναι, γιατί? Όχι, μην ασχολείσαι, άστο. Ρε Κατερίνα, τι είναι το POC? Κάτι στο Facebook. Like είναι στις φωτογραφίες, σωστά? Ήμαρτον, ναι, Γρηγόρη μου. Και μόλις ανακαλύφθηκε κάτι που λέγεται, κάτσε να θυμηθώ, μισό. Τροχός. Δεν μου λες εσύ ρε έξυπνη που ασχολείσαι με τα social, το POC το ξέρεις? Φυσικά. Είναι τίποτα σεξουαλικό? Κάνουν η Αλεξία με τον πάνω. Το poker είναι σαν παιχνίδι, παιδάκι μου. Τι δηλαδή, σαν το πόκερ? Ναι. Υπάρχει το strip poker και το Texas Hold'em. Τι strip? Βγάζουν τα ρούχα τους. Έλα μωρέ, Έμι τώρα, άντε. Λέγεται poke αστοιχείωται και σημαίνει σκούντιγμα. Όπα, τι σκούντιγμα? Γιατί εμείς κάποια εποχή το λέγαμε σφρόξιμο. Δεν έχει καμία σχέση με αυτό. Α, δεν ξέρω, Γρηγόρη μου. Μπορεί. Τι? Μα μωρέ τώρα και εσύ τι τον κουρδίζεις τον άνθρωπο? Δεν μπορώ, μου τι δίνει. Δεν μου λες κάτι. Αυτό το poke είναι κάτι σεξουαλικό, ναι? Άντε καλέ, όχι. Μια βλακιούλα είναι στο Facebook, σαν το like. Ένα είδος φλερτ, φαντάσου. Παρασκευά, τι είναι αυτό το POC, ξέρεις? Πού το έμαθες εσύ το POC, παπά? Το κάνει ένας τύπος στην Αλεξία, να ανησυχήσω. Σοβαρά μιλάς τώρα? Της κάνει POC? Ναι, γιατί? Κοίτα, παπά, το ξέρω ότι η αδερφή μου είναι προχωρημένη. Αλλά τόσο δεν το περίμενα. Τι εννοείς προχωρημένη? Πότε έγινε η Αλεξία προχωρημένη? Πες μου τι εννοείς στα μαθήματα. Παπά, για την Αλεξία μιλάμε. Είναι δυνατόν να εννοώ στα μαθήματα? Αυτή του έκανε POC και αυτός της έκανε POC back. Της έκανε και POC back. Τι είναι αυτό ρε Παρασκευά? POC από πίσω. Από πίσω? Είχε βγει και ταινία. Επιστροφή στο POC back mountain. Μπες στη σελίδα της να δω. Δεν μπορώ, με έχει κάνει blog. Ιχνογραφίες. Δεν το πιστεύω. Με παίρνει ο Δημήτρης. Ιου. Καλά, τι θέλει. Δηλαδή, δεν με έχει πάρει ποτέ. Μην το σηκώσεις. Δεν γίνεται να μην το σηκώσω. Από αυτό να αντιγράφω σε όλα τα διαγωνίσματα. Κάτσε να δω τι θέλει. Α, θα δε τα poke με τον άλλο και θα θέλει να κάνει την κίνησή του. Oh God. Ελπίζω όχι. Κοίτα κατάσταση. Κινητό, σταθερό και λάπτοπ. Έχει σκορεί triple play. Ευτυχώς έχει και το βιβλίο και έτσι για το ξεκάρφωμα. Ακόμη κρατάμε τα προσχήματα, κάτι είναι κι αυτό. Έλα, Δημήτρη μου, τι κάνεις? Γεια σου, Αλεξία. Καλά είσαι? Καλά, καλά. Εδώ διαβάζω ιστορία. Άμα θες να διαβάσουμε και μαζί. Γιατί? Θα σε αφήσει η μαμά σου να έρθει μέχρι εδώ? Χάτσο Δημητράκης, θέλει και να έρθει. Δεν χρειάζεται να τη ρωτήσω. Είμαι ανεξάρτητος. Α, καλά. Τι με ήθελες? Την Πέμπτη. Ναι. Και γιατί να μην βλέπεις? Για να μπορεί να κάνει poke ανεξέλεγκτα. Μη μου λες τέτοια. Στα λέω. Μη μου λες τέτοια. Στα λέω. Αυτή την Πέμπτη. Τι την Πέμπτη, Δημήτρη μου? Νυχτώσαμε. Ναι, συγγνώμη, σωστά. Βγαίνει το καινούριο X-Men. Ναι, Hugh Jackman, θα σπάει. Καλά, πλασχίλια. Και έλεγα μήπως. Ναι. Μήπως θες να πάμε μαζί? Δεν μ' αρέσουν οι ταινίες με σούπερ ήρωες. Το βλαμμένο έκανε κίνηση. Σκάσε. Δεν μίλησα. Όχι εσύ. Κοίτα, Δημήτρη, μπορούμε να κανονίσουμε κάτι άλλο, κάποια άλλη στιγμή στο μέλλον. Το 2034. Εντάξει. Με συγχωρείς αν σε ενόχλησα. Γεια. Δημήτρη! Άσε με ρε μαμά. Αυτό μας έλειπε τώρα. Έλα ρε, μπράβο, τα έχεις τα τυχερά σου. Καλά ρε παιδί μου, και αυτός ο Δημήτρης. Ναι, Α, τώρα κάνει double poke. Δηλαδή? Και από δυο μεριές. Dolby Surround. Είναι το πακέτο, δηλαδή ένα καφέ. Κλείσε το Facebook, μη στο κλείσω εγώ.
μπαμπά, τι έπαθες? Και τα πόουκ κομμένα. Σε παρακαλώ, μπαμπά. Εγώ σε παρακαλώ. Άντε γιατί ξεφύγαμε εδώ μέσα. Και να ξεμπλοκάρεις αμέσως τον αδελφό σου. Θέλω να μπορώ να βλέπω τη σελίδα του. Αυτό με τίποτα. Αυτό που σου λέω εγώ. Κλείστα όλα, μη στα πάρω και στα κλειδώσω. Τι του είπες? Την αλήθεια. Συγγνώμη, ρε Αλεξία, δεν μπορούσα να σε καλύπτω άλλο. Γονείς μας είναι. Τι έγινε, παιδιά, γιατί φωνάζετε? Γίνεται πόουκ μέσα στο σπίτι και εσύ δεν έχεις πάρει είδηση τίποτα. Είστε όλοι τρελοί εδώ μέσα. Αν κοπώ ιστορία, εσείς τα φταίτε. Που δεν διάβαζε είναι τελείως άσχετο. Δεν χρειάζεται να διαβάσω ιστορία μεσαιωνικού κόσμου. Τη ζω μέσα στο ίδιο μου το σπίτι. Κατερίνα, πρέπει να κάνουμε Facebook. Facelift, να το συζητήσω. Για Facebook μη με υπολογίζεις. Πρέπει να παρακολουθούμε τα παιδιά μας. Όλη μέρα εκεί μέσα είναι. Ρε Γρηγόρη, έχω τόσα πράγματα στο κεφάλι μου, το Facebook μου λείπει. Αν θες, κάνε εσύ. Θα κάνω. Τέλεια, τώρα θα έχω όλη την οικογένεια κολλημένη σε ένα τάμπλετ. Καλέ τι σκάς, περισσότερες χρονές για σπα. Μαρκ Ζούκεμπεργκ. Έλα μέσα να φας κάτι και ασχολείσαι με τον θαυμαστό κόσμο των social media αργότερα. Εσύ είσαι ο Μαρκ Ζούκεμπεργκ. Δεν την μπορώ τη θεία σου. Δεν την μπορώ καθόλου, δεν την μπορώ. Την Παρασκευή έχουμε τα γενέθλια της μαμάς, δεν το έχεις ξεχάσει? Παρασκευή. Δεν σου το είπα ότι θα λείπω από Πέμπτη. Α, έχεις την Καλαμάτα. Τι θα την κάνει την Καλαμάτα? Μπρελόκ. Μου αναθέσαν την Καλαμάτα. Ναι, εννοεί ότι ο τύπος που την είχε τον απολύσαν και τη φορτώσαν στο Γρηγόρη. Ναι, αλλά πήρα αύξηση. Ναι. Ποσοστά απ' τις πωλήσεις. Τι? Τίποτα. Εξηγώ εδώ στην Έμι ότι πήρες και αύξηση και προαγωγή. Γιατί δεν του βάλει, δεν καταλαβαίνει πολλά πράγματα. 100 ασφαλιστές ήμασταν. Όλοι την ήθελαν την Καλαμάτα. Είναι πολύ καλή αγορά. Ναι, είναι. Το ξέρω, Γρηγόρη μου. Το θέμα είναι ότι θα λείπεις απλά πολύ περισσότερες ώρες από το σπίτι πια. Συγγνώμη, και θα πηγαινοφέρνεις εσύ τα παιδιά τα Σαββατοκυριακά? Ναι, και αυτό, αλλά βασικά επειδή είναι άντρας μου, τον αγαπώ, θα μου λείπει. Ναι, τέλεια όλα αυτά. Συγγνώμη, και εγώ που θα αφήνω το μικρό τα Σαββατοκυριακά, δεν μπορώ να καταλάβω πώς πήρατε μια τόσο σημαντική απόφαση χωρίς να τη συζητήσουμε όλοι μαζί σαν οικογένεια. Τη συζητήσαμε σαν οικογένεια. Απλά εσύ είσαι άλλη οικογένεια. Κατερίνα, τι λέει, γιατί με πληγώνει έτσι? Γρηγόρη, σε παρακαλώ πάρα πολύ, άλλαξε κάτω το άλλο Σαββατοκύριακο, μη μου το κάνεις αυτό. Τι μη σου κάνω, ρε Κατερίνα, μάνα σου είναι, δεν μπορείς να πας μόνη σου. Ναι, αλλά εσένα σε συμπαθεί περισσότερο. Να πάμε εμείς στο meeting και να πας στα γενέθλια. Και να σου κρατήσω και το παιδί επ' ευκαιρία. Τώρα που το λες. Την τύχη μου σήμερα. Πώς κάνεις έτσι, ρε Κατερίνα? Δεν καταλαβαίνεις, όταν δεν είσαι εσύ εκεί, ασχολείται συνέχεια μαζί μας. Συνέχεια μαζί μας. Ενώ όταν είσαι εσύ, την τσακίζεις στην πούρδα, κουτσοπερνάει η ώρα. Δεν ρέπεσαι, ρε. Μεγάλες γυναίκες και να φοβάσαι τη μάνα σου. Τηλεφώνησε και δικιά σου. Ρώτα για να τις πότισες στα φυτά. Παραγγεία μου, το ξέχασα, θα με σκοτώσει. Τι άντρας Θεέ. Δεν είμαι η πιο τυχερή γυναίκα στον κόσμο. Έλα. Πάλι ξέχασες το παιδί σου εδώ. Δεν είναι δικαιό, τώρα θα με βρει. Αχ, κρίμα. Κατερίνα, ο Πάνος, ο καινούριος συνάδελφος. Χαίρομαι πολύ. Νόμιζα ότι θα άρχισες τη Δευτέρα. Όχι, είπαμε να ξεκινήσω άμεσα. Τι ωραία, καλή αρχή. Για αρχή, να του δείξουμε πώς δουλεύουμε και τα project. Για να αρχίσει ο άνθρωπος να αναλαμβάνει και τα δικά του project. Ναι, βέβαια, να του δείξουμε πώς δουλεύουμε, που δουλεύουμε ασταμάτητα, ακούραστα και με ενθουσιασμό. Τέλεια, και εμένα έτσι μ' αρέσει. Ασταμάτητα, ακούραστα και με ενθουσιασμό. Αυτό είναι το σκάνερ. Το σκάνερ. Είναι το σκάνερ και δίπλα από εκείνο το φωτοτυπικό. Αλλά τώρα γιατί να ασχολείται ο άνθρωπος με τον εξοπλισμό? Καλύτερα να τον ενημερώσει με τις διαδικασίες. Έτσι κι αλλιώς το σκανάρισμα το κάνουν οι γραμματείς. Η Κατερίνα. Όχι. Η Ελένη και η Στέλλα είναι γραμματείς. Εγώ είμαι η personal assistant του Χριστού. Οκ. Τότε γιατί σκανάρεις? Είχα λίγο χρόνο και είπα να το κάνω εγώ. Καλά, δεν πνίγεστηκε όσο μου λες. Όχι, έλα από εδώ να σου δείξω. Δεν αρχίσαμε καλά. Και ποιο γεγονός ήταν η αφορμή για να ξεκινήσει η εικονομαγία? Έγινε έκρηξη στο ηφαίστειο της Σαντορίνης. Σαντορίνη, παιδί μου, έλεγαν το νησί τότε. Όχι, θύρα. Οι άνθρωποι θεώρησαν τότε ότι η έκρηξη ήταν σημάδι ότι ο Θεός είχε τσαντιστεί.
Είχε τσαντιστεί. Τα είχε πάρει στο κρανίο. Είχε γεμίσει οργή ο Θεός, επειδή το να υπάρχουν εικόνες στις εκκλησίες θεωρούνταν ειδωλολατρεία. Και δεν έπρεπε να γίνεται στο χριστιανισμό. Μάλιστα. Και η αιτία, Πρασιώτη? Η αιτία? Ναι, για το ηφαίστειο έγινε όλο το θέμα. Συγγνώμη, μπορώ εγώ. Δεν είναι ότι δεν το ξέρει, το ξέρει. Μαζί το διαβάζαμε χθες. Μάλιστα. Αν χρειάζεται διερμηνέα για να ρωτήσουμε την κυρία Πρασιώτη, παρακαλώ. Ρωτάει γιατί συνέβησαν όλα αυτά. Ξύπνησαν μία μέρα και είπανε πάμε να κάνουμε οικονομαχία. Α! Οι Άραβες και οι Σλάβοι είχαν τσακίσει τις ακτές του Βυζαντίου. Είχαν τσακίσει. Είχαν κάνει το Βυζάντιο σαν εμπορικό κέντρο σε εκτόσεις, κύριε. Έμπαιναν μέσα και έπαιρναν ό,τι ήθελαν. Και τι σχέση έχει αυτό με την οικονομαχία? Η χώρα. Η αυτοκρατορία. Ναι, αυτό. Τα έφερνε βόλτα χάρη στους αγρότες της Μικράς Ασίας. Οι οποίοι θεωρούσαν τις εικόνες ειδωλολατρεία. Και έτσι ο αυτοκράτορας ξεκίνησε την οικονομαχία για να μην τον βρίζουνε. Μάλιστα. Ουρανό, 15. Πρασιώτη, 13. Τι είναι αυτό? Οι βαθμοί του τριμήνου. Θα σας εξετάζω κάθε μέρα. Μήπως τους βελτιώσουμε λίγο. Δηλαδή πρέπει να το ξανακάνουμε όλο αυτό? Λέγεται διάβασμα. Και ναι, πρέπει να το ξανακάνουμε. Δεν μπορώ, σου λέω, χάλασε το σκάνερ. Ένας μαθητής πήγε να σκανάρει τον κόλο του και χάλασε. Και εγώ τι θες να κάνω με το ρουφιάνο μες στο γραφείο? Θες να απολυθώ? Με συγχωρείς, τι σκατά γίνεται στο σχολείο? Τι να σου πω, τα παιδιά είναι ηλίθια. Το είδαν, λέει, σε ένα βιντεάκι στο YouTube. Θέλετε να σκανάρετε κόλλο? Οκ. Έπρεπε όμως ο χοντρός να κάτσει στο σκάνερ. Ρωτάω, έπρεπε ο χοντρός? Δεν θέλω ζάχαρη. Έχεις δίκιο. Είναι τελείως ζαβάδι. Το ξέρω εγώ πολύ καλά γιατί ζω με δύο. Συγγνώμη, αλλά εγώ στο σχολείο έχω να κάνω καλά 30. Ναι, αλλά δεν ζεις μαζί του. Τέλος πάντων, πες τι έγινε με τη μαμά. Α, ναι, λοιπόν. Πρέπει να βρεις έναν τρόπο να τη βγάλεις έξω από το σπίτι για να μεταφέρω το άλμπουμ στο αυτοκίνητο. Μισό λεπτό. Θες να πείσω εγώ τη μαμά να κάνει κάτι που δεν θέλει εκείνη? Πότε ήταν η τελευταία φορά που έγινε αυτό? Λάμπη! Λάμπης άνθρωπός μας. Γιατί ο Λάμπης? Γιατί είναι πιο χαριτωμένος από εμάς. Και εμείς ήμασταν κάποτε. Ναι, μωρέ, αλλά ήταν πολύ παλιά. Δεν θέλω να κοροϊδέψει τη γιαγιά. Λάμπη, μέχρι να αρχίσεις να πληρώνεις ενίκιο και σούπερ μάρκετ πρέπει να βρεις έναν τρόπο να είσαι χρήσιμος. Δεν θέλω. Ποιο αγοράκι δεν θέλει να κοιμηθεί στο πάρκο απόψε? Κρίμα. Γιαγιά, θα μου πας παιδική χαρά? Αχ, Πασάκο μου, φτιάχνω μουσακά. Καλά, εσύ δεν μπορείς να πας μια φορά το παιδί να παίξει? Μα θέλει με τη γιαγιά του. Τι να κάνω εγώ φταίω που σου είχε αδυναμία? Πήγαινε, μαμά, θα τελειώσουμε εμείς τα μουσακά. Τι, μαμά? Για τα παιδιά μου ποιος μαγειρεύει? Είναι τυχαίο που η Αλεξία είναι πιτσί και κόκαλο. Επειδή κάνει διατροφή. Όχι επειδή δεν υπάρχει φαγητό στο σπίτι. Εντάξει, ό,τι πεις. Αλλαγή σχεδίου. Αχ, μαμά, πάλι εκεί είναι τα παιδάκια. Κόβουνε τα γαρίφαλά σου. Τι? Τα βρωμόπεδα. Γρήγορα. Από εκεί πήγαν, τους είδα. Πού? Από εκεί σου λέω. Τα βρωμόπεδα είδες πόσο γρήγορα τρέχουν? Ναι, ρε, μαμά. Κρίμα εντωμεταξύ να κλέβουν γαρίφαλα. Θα μπορούσαν να έχουν τόσο λαμπρό μέλλον στο στίβο. Γιατί κλέβουν τα γαρίφαλα της γιαγιάς? Α, Λάμπη μου, το φυτό έχει ξεραθεί. Δεν βγάζει γαρίφαλα εδώ και χρόνια. Τότε γιατί λέει έτσι, γιαγιά? Ναι, γιατί δεν θέλει να το παραδεχτεί. Δεν τα κλέβουν τα παιδιά της γειτονιάς. Απλά δεν τους το λέμε να μην τις στεναχωρήσουμε, κατάλαβες? Ναι. Μπράβο, πρόσεχε το κεφαλάκι. Πάμε. Εντάξει, κοιτάξαμε, από εκεί δεν είναι. Τα βρωμόπεδα, τι θα θέλουν τόσα γαρίφαλα, μου λες? Κοίτα, μου την έχουν ρημάξει. Τίποτα δεν αφήσανε, τίποτα. Συγγνώμη, από την κρέβα που σου πήρα βάζεις ποτέ? Οπότε προλαβαίνω, βρέμι μου. Έχω 2 τύραννους μες στο σπίτι. Πότε να προλάβω να κοιτάξω τον εαυτό μου? Τι έχω κάτι, είμαι χαλιά? Τέλος. Θα σε στείλω στο δικό μου για μισθοθεραπεία. Ναι, καλά, με τι λεφτά. Εκτός βέβαια αν κόψω του Παρασκευά τα γερμανικά. Ναι, αφήστε τα παιδιά αμόρφωτα για να κάνετε εσείς τα ποτέ σας. Παναγιά μου, γλυκοφιλούσα, πες μου, εγώ τα μεγάλωσα αυτά τα παιδιά, τόσο λάθος. Ρε μαμά μου, κανείς δεν θα αφήσει τα παιδιά αμόρφωτα, ένα αστείο έκανα. Έλεος, ρε μάνα. Όχι να τη λες και στην Κατερίνα για τα παιδιά της. Δεν βλέπεις πως έχει γίνει για να τα φροντίζει? Πώς έχω γίνει? Μην την ακούς, Κατερίνα μου. Ό,τι και να κάνουμε, πάντα θα βρει να πει κάτι για να μας γεμίσει ενοχές. Εγώ σας γεμίζω ενοχές?
που έφτιασα αίμα για να σας μεγαλώσω και το στόμα μου για παράπονο δεν το άνοιξα ποτέ. Ναι, βρε Μανούλα, θα μπορούσες να μας λες που και που μια καλή κουβέντα. Ναι, κρίνε με κι άλλο. Ας είναι, δεν πειράζει. Άμα γίνεις μάνα θα καταλάβεις. Μαμά είμαι μάνα. Έχω 2 παιδιά. Και ακόμα δεν κατάλαβες. Γιατί όταν φεύγουμε από το πατρικό μας είμαστε πάντα έτσι? Στο έχω πει. Δεν είναι άνθρωπος. Είναι μηχανισμός παραγωγής ενοχών. Επέτειος. Όχι, ένα project. Project, αλήθεια, ποιο? Τώρα μην σας ζαλίζω με αυτά, να μπει σιγά σιγά στο κλίμα. Μην επέμβω και με την εκπαίδευση που σου κάνει ο Χρήστος. Ενημέρωση. Ορίστε. Ο Χρήστος, λέω, μου κάνει ενημέρωση, όχι εκπαίδευση. Τη δουλειά την ξέρω μια χαρά. Τότε και δεν πας να την κάνεις. Συγγνώμη, ακούστηκε πάρα πολύ αγενές αυτό που είπα. Κοίτα, θα σου πω κάτι πολύ άσχημο. Χρησιμοποιώ το εταιρικό σκάνερ για να περάσω κάποιες φωτογραφίες της μητέρας μου. Κλείνει τα 60 σε μερικές μέρες. Α, να τη χαίρεσαι. Ευχαριστώ. Ξέρω ότι απαγορεύεται να χρησιμοποιούμε το σκάνερ για προσωπικά θέματα και θα το εκτιμούσαν να μην το αναφέρεις. Να σου πω, δεν πρόκειται να πω τίποτα. Ωραία. Θα μείνει μεταξύ μας. Ηλίθιοι εταιρικοί κανόνες. Μια χαρά είναι οι κανόνες, δεν έχω πρόβλημα. Απλά ξέρεις τι έγινε. Ένας χοντρός έκατσε πάνω στο σκάνερ της αδερφής μου. Και εγώ δεν θα πω τίποτα. Ωραία. Αυτή είναι η μητέρα σου? Ναι. Μοιάζεται. Αχ, βαλτός είσαι. Όχι, για καλό το λέω. Είναι πολύ ωραία γυναίκα. Ναι, ήταν παλιά. Και αυτή είσαι εσύ. Ω Χριστέ μου, ναι. Αυτό το μαλλί, ξέρεις, ήταν πολύ της μόδας τότε. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, βέβαια, ήταν της μόδας τότε. Φαντάζομαι εσύ δεν είχες γεννηθεί ακόμα. Καλά, δεν είσαι και τόσο μεγαλύτερη. Αχ, πες το αυτό στα παιδιά μου που νομίζουν ότι έχω την ίδια ηλικία με το δίσκο της Φεστού. Το κλασικό δεν έχει ηλικία. Ναι. Λοιπόν, κοίτα, ακόμα και αν αποφασίσεις να πεις για το σκάνερ, θα το εκτιμούσα αν κάνουμε και οι δύο ότι δεν το έχουμε δει αυτό ποτέ. Φιβία, τη συγχαίρομαι, πίστεψα ότι έχουμε κάνει όλοι φρικτά λάθη. Ναι, αλλά οι πιο έξυπνοι από εμάς τα καίνε, δεν τα φέρνουν στο γραφείο. Ναι. Κάποιος λόγος θα υπήρχε. Αλεξία, παιδί μου, έχω να σου ανακοινώσω κάτι πάρα πολύ σοβαρό. Τι είναι, μπαμπά? Ανοίγω προφίλ στο Facebook. Ας με σκοτώσει κάποιος τώρα. Ναι, ζούμε στον 21ο αιώνα της τεχνολογίας. Όλος ο κόσμος προσπαθεί να προλάβει την τεχνολογία και ασχολείται πια με το πώς θα προχωρήσουμε στο μέλλον. Παρασκευά! Το λάθος μας στην αγωνία για το μέλλον είναι να αγνοούμε την παράδοση και το παρελθόν. Στην ουσία τι παραδίδουμε στην επόμενη γενιά? Το αποτέλεσμα της εμπειρίας μας. Έλα, μαμά. Έλα, σε πήραν να γελάσεις. Είσαι σίγουρη? Γιατί συνήθως όταν το κλείνουμε με αφήνεις με κλάματα. Άκου τι της πήραν τις Γεωργίες οι κόρες της. Κολλιέ με διαμάντια. Ούτε τέτοια τύχη. Ηλεκτρονική κορνίζα. Εννοείς ψηφιακή? Ναι, από αυτές που περνάνε τις φωτογραφίες μέσα στο κομπιούτερ. Ωραίο δώρο, Τι να σου πω, η γυναίκα κοντεύει να πάθει καρδιακό. Εκτός που της έχουν βάλει μέσα την πεθερά της, τρομάζει. Μια έχει τη μια εικόνα, μια την άλλη. Πήγα κι εγώ και το κοιτάζαμε, με έπιασε ήλικος. Άμα θέλω να βλέπω κινούμενες εικόνες, ανοίγω την τηλεόραση. Ή πάω σινεμά, που σιγά να μην αξιωθεί ο πατέρας του να με πάει, αλλά λέμε τώρα. Μαμά μου, να σε πάρω εγώ σε λίγο γιατί μου καίγεται το φαΐ. Μπα, μαγείρεψες? Μαγείρεψα, μαμά, θα σε πάρω εγώ σε λίγο, έλα γεια. Παρασκευά! Έλα, πάρε με τηλέφωνο άμεσα. Δεν έχουμε δώρο. Παρασκευά! Εδώ είμαι, ρε μάνα, τι φωνάζεις? Όπως είσαι. Μπάνιο. Θα πάω πιο μετά. Όχι πιο μετά. Πάνω από το πτώμα μου θα μείνεις με αυτούς τους υδρότες. Οκ, αλλά αν είμαι πάνω από το πτώμα σου θα στάζω και θα λερώνεσαι. Είσαι σίγουρη ότι το θες? Ας ξυπνάτες, Παρασκευά. Πήγαινε να κάνεις ένα μπάνιο. Θα πάω πιο μετά, ρε μάνα, διαβάζω. Όχι πιο μετά. Τώρα. Γιατί τώρα? Γιατί? Το λέω εγώ. Τι λογική είναι αυτή τώρα? Ξέρεις πόσες ώρες έκανα να σε γεννήσω στο μευτήριο? Μαμά, λες ασυναρτησίες, δεν καταλαβαίνω. Δεν πειράζει. Όταν θα γίνεις μάνα θα καταλάβεις.
μπήκε στο μπάνιο. Έτσι απλά. Μπήκε στο μπάνιο, το καταλαβαίνετε. Του είχα κάψει τον εγκέφαλο τόσο πολύ που τελικά έκανε αυτό που του είπα. Χωρίς κανένας. Α, ευχαριστώ πολύ. Και εκεί μου ήρθε η επιφύτηση. Έκανα λάθος τόσο καιρό. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να προσπαθώ να μην μοιάζω στη μάνα μου. Η γυναίκα πέρασε όλη τη ζωή γεμίζοντάς μας ενοχές και τελικά κατάφερε να κάνουμε αυτό που ήθελε. Εκεί που μέχρι πριν λίγο έβλεπα κίνδυνο, τώρα έβλεπα ευκαιρία. Όταν η λογική δεν λειτουργεί, ίσως είναι η ώρα να αγκαλιάσεις το παράλογο. Να, δηλαδή. Ίσως πρέπει να σταματήσω να αντιστέκομαι και να παραδοθώ. Ίσως έτσι τα παιδιά μου αρχίσουν να ακούνε και να κάνουν αυτό που τους λέω. Mama said there'll be days like this, there'll be days